Αγαπητοί τηλεθεατές, πάλι εδώ είμαστε στην εκπομπή Η Ευρώπη σήμερα. Μιλάμε για τους ημιυπαίθριους χώρους. Μια καθαρά χριστιανική εκπομπή, θα έλεγα. Και είναι ο καλεσμένος μου είναι ο αρμόδιος να δώσει απαντήσεις πραγματικά γιατί είναι μέσα στα πράγματα πάνω στο θέμα αυτών των ημιυπαίθριων χώρων και που ταλανίζει, βέβαια, σας είπα, πάνω από 1 εκατομμύριο νοικοκυριά. Το είπα, το ξαναλέω, για όσους άνοιξαν τώρα τους τηλεοπτικούς τους δέκτες. Είναι λοιπόν μαζί μας εδώ στο στούντιο ο κ. Μελέτης Μπουραντάς, ο Δημοτικός Σύμβουλος του Δήμου Ασπροπύργου, αλλά ο μηχανικός, ο αρχιτέκτονας, συγγνώμη, θα ήθελα να πω, που έχει γυρίσει και ευρωπαϊκές χώρες, ξέρει τι γίνεται έξω και αναλύουμε ακριβώς και δίνουμε χρηστική πληροφόρηση για τους κατοίκους που έχουν τέτοια προβλήματα. Κύριε Μπουραντά, η κουβέντα έχει ανάψει, θα έλεγα, και είπαμε τώρα να πούμε στα δικαιολογητικά ή κάτι, μου σας διέκοψα όμως κάτι θέλετε να πείτε πριν. Θυμάστε, ήθελα να μπούμε εγώ στα δικαιολογητικά, δηλαδή τι θα συμβεί εάν. Τι χρειάζεται αν πάει αύριο το πρωί στην Πολεοδήμα και πει καλημέρα σας, θέλω να τακτοποιήσω ή να εξαιρέσω από την κατεδάφιση, γιατί αυτό το λέτε, έτσι το λέτε κι εσείς. Αυτό τον ημιπαίθριο που έχω. Ναι. Τι πρέπει να κουβαλάει μαζί του, τι πρέπει να κάνει. Είναι, τα δικαιολογητικά τα έχουν απλοποιήσει. Παραδόξως είναι απλοποιημένο. Παραδόξως. Ναι, παραδόξως. Περίμενα ότι θα ήταν πολύ πιο πολύπλοκα. Είναι δύο υπεύθυνες δηλώσεις. Αν θέλουν να πάρει το κράτος λεφτά, τα απλοποιεί, μην ανησυχείτε. Είναι δύο υπεύθυνες δηλώσεις του ιδιοκτήτη, ο οποίος λέει ότι το ακίνητό του είναι στην τάδε οδό, ότι έχει βγει με την τάδε άδεια. Μάλιστα. Η χρήση της αδείας της προηγούμενης, ότι η χρήση νόμιμη ήταν, ξέρω εγώ, ημιυπαίθριος, η σημερινή χρήση τι είναι. Δωμάτιο, κοιτώνας, σαλόνι. Αυτά δηλώνει. Ναι. Και δηλώνει τα τετραγωνικά μέτρα. Μία διαίρεση ζητάει τετραγωνικών μέτρων με το συντελεστή δόμηση για να δει πόσα τετραγωνικά μέτρα οικοπαίδου θα μπορούσε να είχε καλύψει. Ναι, τυπικό αυτό. Και βέβαια στην υπεύθυνη δήλωση δηλώνει ότι είναι εκτός αιγιαλού, εκτός αρχαιολογικού χώρου, εκτός δασικής έκτασης, γιατί εξαίρεση από την κατεδάφιση αυτά δεν μπαίνουν ποτέ. Και με το 1337, όταν έγινε μια κόκκινη γραμμή στα αυθαίρετα, αυτά δεν εξαιρεθήκαν ποτέ. Όσα ήταν σε ρέματα, σε αιγιαλούς, δεν κάνεις τίποτα, δεν σε δασική έκταση, σε αρχαιολογικούς χώρους κλπ. Αυτά δεν εξαιρούνται ποτέ. Οι υπεύθυνες δηλώσεις εις διπλούν που προσκομίζει ο ιδιοκτήτης με το γνήσιο της υπογραφής του θεωρημένα, αυτές οι υπεύθυνες δηλώσεις είναι δύο υπεύθυνες δηλώσεις. Θέλει μια τεχνική έκθεση του μηχανικού, ο οποίος αναγράφει όλα τα στοιχεία. Ενός μηχανικού, όχι του μηχανικού που έχει εκδώσει την άδεια. Οποιοδήποτε μηχανικού. Θέλει την κάτοψη, την εγκεκριμένη της αδείας, δηλαδή όταν έβγαλε μια άδεια οικοδομής και μια εγκεκριμένη κάτοψη. Το τοπογραφικό και την άδεια οικοδομής σε φωτοτυπία, σε απλά φωτοαντίγραφα. Αυτά. Και η αίτησή του τα καταθέτει και μετά μέσα σε 30 μέρες πρέπει να του δώσουν την απάντηση πόσα είναι να πληρώσει. Αυτά. Δεν κάνουν αυτοψία. Όχι. Αυτά που δηλώνει. Εγώ μπορώ να δηλώσω ό,τι θέλω. Όχι, γιατί έχει τα εγκεκριμένα σχέδια. Στο εγκεκριμένο σχέδιο, επειδή προσκομίζει συγκεκριμένο σχέδιο, το οποίο είτε είναι θεωρημένο από την πολεοδομία, είτε δηλώνει ο ίδιος ότι τα εγκεκριμένα σχέδια που προσκομίζει είναι τα γνήσια. Είναι τα γνήσια, μάλιστα. Στην υπεύθυνη δήλωση. Σωστά. Αφού δηλώνει τα γνήσια, καμία αυτοψία. Αυτά που δηλώνει και φαίνεται στο εγκεκριμένο σχέδιο, οι διαστάσεις των ημιυπαιθρίων φαίνονται στο εγκεκριμένο σχέδιο. Αυτά σε 30 μέρες πρέπει να του βγάλουν το πρόστιμο, το οποίο πρόστιμο πληρώνεται σε 6 δόσεις. Μάλιστα. Ή το πληρώνει εφάπαξ. Όταν το πληρώσει εφάπαξ έχει μια έκπτωση 10%. Μάλιστα. Για να δούμε ένα παράδειγμα τώρα. Υποτίθεται ότι έχω ένα ημιυπαίθριο 20 τετραγωνικά, 25. Ναι. Τι πρόστιμο θα πλήρωνα. Ναι. Λοιπόν, εδώ ο 3843 λέει. Ο νόμος αυτός είναι για να ξεχωρίσουμε τη Σιμπιρμπίλη του Σουφλιά. Τη Σιμπιρμπίλη. Το Σουφλιά δεν υπάρχει πια. Καταργήθηκε. Και όσοι έκαναν τις δηλώσεις με το Σουφλιά θα πούμε αργότερα. Ακριβώς, ναι. Και να πούμε και αν πάνε με την παλιά ρύθμιση του Σουφλιά, οι άδειές τους έχουν εκδοθεί πριν το 9. Επίσης κάτι τέτοιο υπάρχει, να το δούμε και αυτό. Θα το δούμε, ναι. Θέλω να πω για το πρόστιμο πώς είναι. Το έχουν χωρίσει σε 3 τμήματα. Δηλαδή, αν είναι μέχρι 25 τετραγωνικά είναι ένα πρόστιμο, από 25 μέχρι 75
είναι άλλο πρόστιμο και από 75 και πάνω είναι τρίτο πρόστιμο. Έχω μια ερώτηση εδώ. Αν είναι κάτω από 25, αν είναι 10. Είναι το ίδιο, μέχρι 25. Από 1 μέχρι 25. Από 1 μέχρι 25. Από 25 μέχρι 75 και από 75 μέχρι 2000. Μάλιστα, μάλιστα. Λοιπόν, ας πάρουμε το 25 τετραγωνικά. Το 25 τετραγωνικά, ας πάρουμε την περιοχή του Ασπροπύργου. Μάλιστα. Πολλαπλασιάζουμε τα 25 τετραγωνικά με την τιμή ζώνης της περιοχής. Τα 25 τετραγωνικά με την τιμή ζώνης. Η τιμή ζώνης είναι αυτή που έχει αφορία. Είναι αυτό που γράφει, αυτό που όλοι έχουν όταν παίρνουμε την ΔΕΗ, γράφει τιμή ζώνης τόσο. Μάλιστα, ναι. Η τιμή ζώνης. Δεν είναι εμπορική αξία αυτή. Είναι όχι, ούτε εμπορική ούτε αντικειμενική. Τιμή ζώνης. Η τιμή ζώνης. Στον Ασπρόπυργο σε κάποιες περιοχές είναι 700 η τιμή ζώνης. Οπότε είναι τα 25 επί 700. Τα 700 τι είναι, συντελεστής? Η τιμή ζώνης. 700 ευρώ. 700 ευρώ. Ναι, 700. Και λέμε τώρα, όταν είναι μέσα στο σχέδιο πόλος, έτσι, και είναι πρώτη κατοικία. Όταν είναι πρώτη κατοικία είναι 5%. Επί 5% βγαίνει ένα 800. Έχει διαφορά αν είναι εξοχικό ή αν είναι πρώτη κατοικία. Αν είναι κατάστημα, μάλιστα, αν είναι εκτός σχεδίου. Ωραία. Ας πάρουμε εμείς το εντός σχεδίου. Το εντός σχεδίου, πρώτη κατοικία. Είναι 5%. Είναι, πολλαπλασιάζουμε τα τετραγωνικά μέτρα του ημιυπαιθρίου. Επί τιμή ζώνης, τα οποία είναι 700, ας πούμε, επί 5%. Που σημαίνει στα 25 τετραγωνικά μέτρα βγαίνει 875 ευρώ. Το 5% είναι συντελεστή, δηλαδή. Ναι, το 5% σαν πρώτη κατοικία. Άρα είναι, ναι. Για τα είπαμε μέχρι 25 τετραγωνικά, 875 ευρώ βγαίνει. Μάλιστα. Έτσι. Το οποίο μπορεί να πληρωθεί είτε εφάπαξ, οπότε μειώνεται. Το εφάπαξ είναι μείον 10%. 85 ευρώ λιγότερο. Μάλιστα. Ή σε 6 ισόποσες δόσεις. Ναι, σε 6 ισόποσες δόσεις. Αρχίζει γενομένης από την στιγμή που θα βγει το πρόστιμο. Θα πάρεις την πολεοδομία, ότι τόσο είναι το πρόστιμό σου. Ναι. Και μπορεί, γράφει εδώ σε κάποια παράγραφο που πρόσεξα, ότι καταβάλει το ειδικό πρόστιμο καταβάλλεται εντός 18 μηνών για τα ακίνητα κατοικίας. Σου δίνει μια προθεσμία 18 μήνη για να τα. Και 24 μηνών για ακίνητα άλλης χρήσης πλην κατοικίας. Δηλαδή, όταν είναι για κατοικία, σου δίνει 18 μήνες που μπορείς να το. Και 24 μήνες άλλη χρήση εκτός κατοικίας. Αν είναι β' κατοικία, αν είναι εκτός κατοικίας, λέει. Όχι, πλην κατοικία. Κατάστημα ή οποιαδήποτε άλλη χρήση. Ναι. Μάλιστα. Ενδιαφέρον. Να δούμε τώρα, ήθελα να σας ρωτήσω πώς υπάρχουν κάποιες άδειες οικοδομικές που έχουν εκδοθεί πριν το 9, δηλαδή πριν γίνουν αυτές όλες οι ρυθμίσεις. Πριν τον 7ο το 9. Ναι. Αυτές υπάγονται στο προηγούμενο καθεστώς του Σουφλιά ή είναι... Όλες οι άδειες πριν τον 7ο του 9 υπάγονται στο καθεστώς των ημιυπαιθρίων. Υπάγονται στο καθεστώς του Σουφλιά, το οποίο καθεστώς του Σουφλιά καταργήθηκε και βγήκε ο νόμος 3843 της κυρίας Μπιλμπίλη. Δεν αλλάζουν πρόστιμα και τέτοια όμως, τα ύψη δηλαδή είναι αυτά που είναι. Ό,τι τροποποιήθηκε, δηλαδή όσοι είχαν κάνει δηλώσεις με τον νόμο Σουφλιά, γιατί είχαν κάνει κάποιες δηλώσεις με τον νόμο Σουφλιά. Ακόμα είχαν πληρώσει ένα ποσό. Είχαν ήδη πληρώσει ένα ποσό. Ναι. Πες ότι είναι το ποσό τους 875. Αν είχαν πληρώσει 500, πληρώνουν τα υπόλοιπα 375. Αφαιρείται το ποσό που πληρώσει. Κατάλαβα. Είναι πολύ απλό, είναι απλουστευμένο. Δηλαδή, όποιος έχει κάνει τις δηλώσεις με τον νόμο Σουφλιά, κανονικά πρέπει να πάει με τον νόμο αυτόν εδώ, με τον καινούριο νόμο, δηλαδή τα πρόστιμα και όλα θα βγουν με τον νόμο το 3843 και θα αφαιρούνται ό,τι έχει πληρωθεί από τον νόμο Σουφλιά. Κατάλαβα, ναι. Οι τροποποιήσεις του νόμου μεταξύ νόμου Σουφλιά και αυτό είναι. Όσο για τους ημιυπαίθριους δεν είναι μεγάλες αυτές οι τροποποιήσεις. Πάνω στο ΓΟΚ και στον κτηριοδομικό κανονισμό, γιατί ο Σουφλιάς είχε πει ότι υπεράνω του εδάφου στο υπόγειο θα είναι 1 μέτρο μόνο. Ενώ ο νόμος ο καινούριος λέει 1,5 μέτρο όπως ήταν παλιά. Γιατί 1 μέτρο δεν μπορεί να έχει τόσο πολύ αερισμό και φωτισμό. Ναι. Ο νόμος Σουφλιά είπε 1 μέτρο γιατί όταν είναι 1,5 μέτρο ένα υπερυψωμένο υπόγειο, το κατεβάζεις και λιγάκι και κάνεις έναν χώρο κατοικίας. Όταν έχεις ένα επικλινές έδαφος, έτσι, 30%. Ναι. Ξεκινάει από το... Μπορεί το πίσω μέρος του υπογείου σου να είναι 5 μέτρα βάθος, κάτω από το έδαφος, και το μπροστινό μέρος, μετά από 15 μέτρα, να είναι 3 μέτρα έξω. Αυτό που είναι 3 μέτρα έξω, θεωρείται, συμπεριλαμβάνεται στο συντελεστή δόμησης. Από πού λαμβάνουμε υπόψη το από το 0, το 0 μπορεί να είναι κάτω από το έδαφος. Όχι από το 0. Όταν είναι επικλινές, από το τμήμα το 1,5 μέτρο.
Και πίσω τώρα είναι το 1,5 μέτρο και πίσω είναι υπόγειο, το 1,5 μέτρο από το έδαφος το φυσικό. Ναι. Εκτός αν μπαζώσεις, ζητήσεις να μπαζωθεί το μπροστινό μέρος, 1,5 μέτρο, οπότε τα 3 μέτρα γίνεται 1,5 μέτρο και μετά είναι όλο υπόγειο. Και η καινούργια νομοθεσία με την Πυρμπύλη λέει 1,5 μέτρο, όπως ήταν παλιά. Προ Σουφλιά. Ο Σουφλιάς είχε πει 1 μέτρο. Τέλος πάντων, καταργήθηκε αυτό, παραμένει 1,5 μέτρο, όπως έλεγε ο ΓΟΚ και ο κτηριοδομικός κανονισμός. Θέλω την κρίση σας, κάνουμε και λίγο πολιτική βέβαια, θέλω την κρίση σας με τον νόμο Πυρμπύλη πληρώνει κανείς περισσότερα ή με τον νόμο Σουφλιά πληρώνει περισσότερα? Δηλαδή, ξέρετε, θέλω να δω το φοροεισπρακτικό τώρα. Έχω την εντύπωση ότι είναι πάνω είναι τα ίδια. Ναι. Ένας έχει μειώσει, άλλος έχει αυξήσει. Ναι. Αυτό δεν είναι μεγάλες οι διαφορές. Αυτή ακούγα προχθές στις ειδήσεις ότι περιμένουν να εισπράξουν περί τα 800 εκατομμύρια ευρώ από τον κόσμο. Οπότε αυτή την εποχή που καν λάβεις παρά του μη έχοντος, αυτό δεν το κατάλαβα. Δηλαδή, αύριο το πρωί θα πάει ο κάθε ιδιοκτήτης και θα πει: εσείς μου είπατε ένα παράδειγμα 875 ευρώ για 25 τετραγωνικά. Ας μην γελιόμαστε, 25 τετραγωνικά πρέπει να έχουν πολύ λίγοι. Θα είναι περισσότερα. 1.000, 1.200 ευρώ, 1.500 ευρώ, 1.800 ευρώ. Κάπου εκεί πρέπει να είναι. Υπάρχουν και 30.000 ευρώ. Δεν φτάνω εγώ εκεί. Υπάρχουν και 25.000 ευρώ. Τότε πρέπει να είναι όλο ημιυπαίθριος. Αυτό που έχει χτίσει πόσα τετραγωνικά για να πληρώσει. Τι συμβαίνει στα βόρεια προάστια? Ήταν χαμηλός ο συντελεστής. Τι γίνεται? Έχουμε 200 τετραγωνικά υπόγειο το οποίο έχει γίνει κατοικία. Είναι πολλά τετραγωνικά αυτά, εντάξει. Και ξεκινάμε και το 20% του χτίσματος που έχουν, το οποίο το 20% είναι ημιυπαίθριοι. Οπότε μιλάμε τα 200 τετραγωνικά τα οποία έγιναν υπόγειο, συν πόσα τετραγωνικά θα είναι. Γιατί άκουσα και εγώ. Άκουσα μια περίπτωση, κάποιος σε Σταμάτα, δεν ξέρω, στο Καπανδρίτη, είχε 30.000 πρόστιμο. Έλεος. Στη βίλα του. Δηλαδή, έλεος. Εντάξει. Για να δούμε. Αυτό είπαμε ότι γιατί 40 χρόνια και όχι για πάντα, το εξηγήσαμε βέβαια. Ναι, το 40 χρόνια ίσως να είναι ένα έτσι, 40 χρόνια. Αλλά το ότι για πάντα απαγορεύεται, γιατί για πάντα γιατί δεν υπάρχει κόκκινη γραμμή του 1337 του 83. Δεν μπορούσαν δηλαδή να κάνουν περισσότερο.